Τραπέζια. Ορισμός και ιδιότητες. Αναγνωρίζεις το σχήμα. Πώς λέγεται? Σωστά. Λέγεται τραπέζιο. Ποιο σχήμα λέγεται τραπέζιο? Μπορείς να το ορίσεις? Ορισμός. Τραπέζιο λέγεται το κυρτό τετράπλευρο που έχει μόνο δύο πλευρές παράλληλες. Γιατί μόνο δύο πλευρές παράλληλες? Αν είχε και τις άλλες δύο πλευρές παράλληλες, τι θα ήταν το τετράπλευρο? Σωστά θυμάσαι. Θα ήταν παραλληλόγραμμο. Και πώς μπορώ να αποδείξω ότι ένα τετράπλευρο είναι τραπέζιο? Αρκεί να αποδείξω ότι το τετράπλευρο έχει δύο πλευρές παράλληλες και άνισες. Γιατί παράλληλες και άνισες? Αν ήταν παράλληλες και ίσες, τι θα ήταν το τετράπλευρο? Σωστά θυμάσαι. Θα ήταν παραλληλόγραμμο. Πώς λέγονται οι παράλληλες πλευρές του τραπεζίου? Οι παράλληλες πλευρές του τραπεζίου λέγονται βάσεις. Η μικρότερη από αυτές λέγεται συνήθως μικρή βάση και η μεγαλύτερη λέγεται μεγάλη βάση. Μπορείς να φέρεις και ένα ύψος του τραπεζίου. Σωστά! Αυτό είναι ένα ύψος από την κορυφή α. Μήπως ξέρεις και τι είναι ύψος του τραπεζίου? Κάθε ευθύγραμμο τμήμα κάθετος της βάσης του τραπεζίου με τα άκρα του στους φορείς των βάσεων λέγεται ύψος του τραπεζίου. Μπορείς να φέρεις και άλλα ύψη του τραπεζίου εκτός από την κορυφή α. Πόσα νομίζεις ότι υπάρχουν? Τι σχέση έχουν μεταξύ τους? Σωστά! Να, δύο ακόμη. Προφανώς υπάρχουν άπειρα. Όλα τα ύψη του τραπεζίου είναι ίσα, αφού είναι η απόσταση μεταξύ δύο παράλληλων ευθειών, των φορέων των βάσεων. Διάμεσος τραπεζίου. Διάμεσος του τραπεζίου λέγεται το ευθύγραμμο τμήμα, που ενώνει τα μέσα των μη παράλληλων πλευρών του τραπεζίου. Θεώρημα 1. Η διάμεσος του τραπεζίου είναι παράλληλη προς τις βάσεις του και ίση με το ημιάθρισμά τους. Η απόδειξη του θεωρήματος είναι εκτός ύλης. Παρόλα αυτά, στους δύο παρακάτω QR code, θα βρεις δύο γεωμετρικές αποδείξεις με το λογισμικό GeoGebra. Πόρισμα. Η διάμεσος ΕΖ τραπεζίου ΑΒΓΔ διέρχεται από τα μέσα K και λάμδα των διαγωνίων του, και το τμήμα K λάμδα είναι παράλληλο με τις βάσεις του και ίσο με την ημιδιαφορά των βάσεών του. Η απόδειξη του πορίσματος είναι εκτός ύλης.
Μπορείς όμως στον παρακάτω QR code να βρεις μια γεωμετρικά διατυπωμένη και κατάλληλη για διερεύνηση απόδειξη με το GeoGebra. Τέλος παρουσίασης.